παιδες, καλησπέρα. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Έπειτα από τις δύο πολύ μεγάλες επιτυχίες στη Συναγρίδα και το fishing trip στη Βόρεια Έδεια, όπου πήγανε πάρα πολύ καλά αυτά τα ψαρέματα, έχω κάνει άλλα δύο. Ένα στη Νότια Έδεια που ήταν τέτοια αποτυχία, δηλαδή πάρα πολλά χρόνια να φάω. Μιλάμε, δεν είδαμε ούτε ψηλό, δεν είδαμε τίποτα. Μπορεί να φταίγανε συνθήκες, η εποχή, δεν ξέρω, αλλά δεν κυκλοφόραγε καλόγρια, δεν είδα. Και άλλα δύο ψαρέματα έχω κάνει στην Αττική, πάλι είχε ψηλό, αλλά δεν χτύπησε τίποτα, δεν ακολούθησε τίποτα. Οπότε εντάξει, έχουν ζωρίσει λίγο τα πράγματα. Τώρα θα πάω να κάνω μια απόπειρα στο αγαπημένο μου λιμάνι, να δω αν έχουν μπει οι λούτσοι, αν παίζει κάτι. Δεν έχω μεγάλες προσδοκίες. Πιο πολύ αναγνωριστικά τώρα το πάω για τους λούτσους. Σιγά σιγά πρέπει να αρχίσουν να εμφανίζονται. Δεν είναι ακόμα η καλή εποχή, αλλά εντάξει, θεωρητικά και με τις ζέστες που έχει κάνει και αυτά, μπορεί να τους συναντήσουμε. Πήρα λοιπόν καινούργιο καλάμι για λαβράκια 524 της Tailwalk. Φοβερό καλάμι, πάρα πολύ ωραίο. Δεν μου έχει δώσει ακόμα ψάρι, αλλά είναι εντάξει, δηλαδή έχω κάνει δύο ψαρεματάκια, το έχω υπερευχαριστηθεί. Θα το σετάρω με ένα 2,5 μοτέρα. Αυτή τη στιγμή φοράει ένα Ninja 4, αφάνατο. Με αυτό έχω ξεμείνει. Κάποια στιγμή θα κάνω σωστό setup. Παιδιά, αυτά τα νέα. Πάμε τώρα στο λιμάνι να δούμε αν παίζει τίποτα και τα υπόλοιπα θα τα δούμε από εκεί. Φτάσαμε, παιδιά, στο μέρος. Πολύ ωραίες συνθήκες, ήσυχες. Έχω και άπλα. Έχω επιλογή και από τις δύο πλευρές να ρίξω. Έσουμε όχι πρώτα. Λίγο ψηλό, δεν με πολύ νοιάζει εδώ. Σε αυτό το λιμάνι δεν πας με βάση το ψηλό, γιατί ο κάθε τόπος έχει και τα μυστικά του, έτσι. Λοιπόν, θα ετοιμαστώ. Τσεκάρω λίγο παράμα. Κανονικά πρέπει να αλλάξω παράμολο. Δεν θέλω να το ρισκάρω. Δεν πιάσουμε τίποτα, ένα ψάρι θα είναι. Σίγκαρ FXR 40. Τη Σίγκαρ την έχω παραδεχτεί. Ο κόμπος που κάνει είναι All Bright. Κόμπο στην παραμάνα. Περνάω 2 φορές. Κάνω μια θηλιά, δείξω όπως λέγεται αυτός ο κόμπος.
3 μέσα. Σφίγγω τελείως το κουδάρι και σφίγγω εδώ. Θα το δείξω και αναλυτικά σε άλλο βίντεο. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με ένα 190 29 γραμμάρια μπάρατζερκ, το κίτρινο μαύρο, ούτε τεράστιο ούτε πολύ μικρό. Θέλω να δω εάν έχει ψάρια και τη διάθεσή τους. Με πει το κίτρινο είναι ένα πολύ καλό χρώμα για το λούτσο. Στην παρούσα φάση μπορούν να το δουν άνετα. Και μπορεί κάτι να μ' ακούμπησε εδώ μεταξύ. Κάτι ένιωσα. Δεν είμαι στο πικ της ώρας για τους λούτσους. Το έχασα το σούρουπο. Αλλά και πάλι καλή ώρα είναι. Τώρα αυξάνω λίγο τη ταχύτητα των χτυπημάτων. Πάντα σε συνδυασμό με μια πάυση μικρή. Και ρε μαργά. Το πάει το τεχνητό πολύ άλλο. Τελευταία βολή και αλλάζουμε. Θα ρίξω από την άλλη την πλευρά. Ρίξω 5-6 και από εδώ. Έχει στο ψηλό εδώ. Επειδή μιλάμε για καθαρό αιμολούτσο ψάρεμα, δεν μπορώ να μην ρίξω το Joker σε 2-10 floating. Αυτό το τεχνητό ενεργοποιεί τα ψάρια πάντα. Μπορεί να μην πάρεις, αλλά και στις πιο μικρές βραδιές έχεις δει τα ψάρια να ξυπνάνε.
δούμε και εδώ αν παίζει τίποτα. Δίνει ωραία μάχη με τους άλλους. Δεν έχει μεγάλη διάρκεια, αλλά θα ρίξω σαρδέλα, αλλά πρώτα θα κάνω μια παύση. Κάνω ένα τσιγάρο λίγο, να κάνω 10 λεπτούς καφέ, να αφήσω λίγο τον τόπο να ηρεμήσει και μετά θα συνεχίσω με φυσικό. Πόσο σημαντική είναι η παύση στο ψάρεμά μας, ειδικά σε μέρες που δεν παίρνουμε strike εύκολα, είναι, να σας πω, το μυστικό της επιτυχίας. Ουσιαστικά τι έχουμε κάνει? Έχουμε ενεργοποιήσει τα ψάρια, τους έχουμε δείξει την παρουσία μας, έχουμε πετάξει κάποια δουλώματα και για κάποιο λόγο είναι διστακτικά να φάνε. Οι λόγοι είναι άπειροι. Από το ότι δεν είναι η ώρα τους, έχει ρέμα, είναι πιο χαμηλά, χίλιοι λόγοι τώρα. Κάνοντας παύσα ηρεμεί λίγο η φάση, αλλά τα ψάρια είναι αναστατωμένα για κάποιο λόγο με τα τεχνητά που έχουμε ρίξει τις πλεύσεις και τα λοιπά. Υπάρχει μια αναστάτωση, οπότε λοιπόν ρίχνουμε σε δεύτερο χρόνο. Είναι σαν ξεκινάμε από το 0 πάλι, αλλά με πιο ενεργοποιημένα ψάρια. Αυτή είναι η φιλοσοφία τώρα. Πάρεις δεν πάρεις. Υπάρχουν και μέρες που δεν θα πάρεις και τίποτα. Αλλά πάρεις δεν πάρεις, αν το έχεις αυτό στο νου σου, θα αυξήσεις πολύ τις πιθανότητες σου να έχεις μια ροή και να πεις ότι στα 10 ψάρια τα έπιασες στα 7, 8, 6. Και ειδικά τώρα που μας παίρνει να κάνουμε μεγαλωτική παύση, δεν είναι ότι έχω έρθει χάραμα, οπότε έχω πολύ περιορισμένο χρόνο. Είναι νωρίς το απόγευμα. Έχω χρόνο. Εντάξει. Φαίνεται η φάση ότι δεν πας και για σφαγή, δεν πάρεις 50 ψάρια. Φαίνεται. Αλλά και ένα να πιάσουμε είναι ένα καλό κόλπη παύση. Λοιπόν, για ποιο λόγο μετά από την παύση επιλέγω φυσικό χρώμα? Δεν έριξα εξ αρχής φυσικό χρώμα γιατί είχε σκοτεινιάσει χαλά. Έχω ρίξει κίτρινο, έχω ρίξει άσπρο, ροζ, φωσφοριζέ, αβοκάτο κτλ. Δεν πήρα. Δεν θέλω να συνεχίσω στο ίδιο μοτίβο αυτή τη στιγμή. Να παίξουμε λίγο πιο φυσικά. Για να μην συνδυάσουν τα ψάρια το ίδιο πράγμα. Συνεχίζω με μεγάλα τεχνητά όμως. Κρατάω, ας πούμε, ένα κοινό παρανομαστή, το 210, σε μέγεθος 21 εκατοστά. Και αλλάζω τα χρώματα. Η πλέξη στο λούτσο μία ή άλλη περίπου ίδιες είναι, σταθερή ή χτυπήματα. Εγώ κάνω ένα συνδυασμό. Δεν έχει δηλαδή να με προβληματίσει πάρα πολύ εάν κάνω κάτι λάθος. Αυτές οι κινήσεις μου έχουν αποδώσει, αυτές κάνω, αυτές εμπιστεύομαι.
Απλά αλλάζω την ένταση, τη ταχύτητα, τη δύναμη. Πιο αργά, πιο γρήγορα, πιο δυνατά, πιο νοχελικά. Αυτό, παιδιά, επειδή πολλοί μου το έχετε ρωτήσει, το βράδυ ή το ξημέρωμα εκείνο θα σας δώσω την απάντηση. Είναι μεγάλο λάθος να... επειδή πήρες ένα βράδυ με πολύ γρήγορες έντονες κινήσεις συνέχεια να κάνεις τέτοιο πράγμα. Δεν είναι όλες οι μέρες ίδιες. Πολλές φορές τα ψάρια βαράνε και όταν είσαι τελείως μισθός. Και είναι πολύ πολύ νοσηλικά χτυπήματα. Δεν είναι δηλαδή συνέχεια τα ψάρια σε μια έκρηξη, σε ένα τσαμπουκά, σε ένα τέτοιο. Λοιπόν, αφού έχουμε δοκιμάσει μηνός αρκετά, ήρθε η ώρα να κάνουμε και μια δοκιμή με σιλικόνη. Και για το βάθος που θα φτάσει, να δούμε μήπως πιο κάτω κυνηγάνε λούτσι. Αλλά με αυτό εδώ το Stellbook, το Salty Shape δεν κάνει για σιλικόνες, δεν έβαλε, είναι πάρα πολύ σκληρό. Δουλεύει αρκετά ατσαλά, χίλια καλά έχει, αλλά σιλικόνες υστερεί, οπότε κάνω πάρα πολύ μικρά ζερκάκια. Ίσα ίσα στη μύτη. Πάμε σε τεχνητό 170 τώρα. Κατεβαίνουμε τον 75 του. Λοιπόν, αλλάζουμε σημείο. Δεν πήραμε τίποτα απέναντι. Οπότε να ρίξουμε και μερικές από εδώ. Μπάσκι. Γενικά θα... Εντάξει, δεν περίμενα πολλά πράγματα σε καμία περίπτωση. Δεν βλέπω ούτε ψηλό εδώ ούτε τίποτα. Να κάνουμε και λίγη σταθερή.
πέσανε σταθεροί, παιδιά. Αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν. Για μέσα στα jerk, στα Twitch, σε όλα. Ωραίος Λουτσάκος. Τι είναι? Λούτσος. Ευχαριστώ. Με έναν του διάφανο λευκό. Να βάλουμε ένα μελανουράκι 14, φυσικό χρώμα εννοείται, και το Red Mullet. Βάλουμε λίγο χρώμα στη ζωή μας. Ξαναγυρνάω σε 17, τον 75. Βάλουμε ένα Birkin κίτρινο. Πάλι. Λοιπόν παιδιά, αυτό είναι το ψαρματάκι για σήμερα. Μέχρι το επόμενο, να είστε όλοι καλά. Αρούλη, δεν θέλω να στεναχωριέσαι που εντάξει πήγαμε ρε φίλε σου διόλο το κέρατο και δεν πιάσαμε τίποτα. Τυχαίο ήτανε, μην αγχώνεσαι. Δεν ξέρω τώρα, δεν ξέρω που είναι τα ψάρια ρε φίλε. Πάντως μην στεναχωριέσαι, τυχαίο ήτανε που πάλι πήγαμε μαζί και δεν πήραμε τίποτα. Στέλιο, δεν είχε τίποτα ρε μαλάκα. Δεν είχε τίποτα ρε φίλε.